Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού με το DJI Mini 4K. Σήμερα θα κάνουμε το πολυπόθητο range test σε πόλη για να δούμε πόσο μακριά πάει. Να θυμίσω ότι το DJI Mini 4K είναι όπως ήταν και το DJI Mini 2, είναι OcuSync 2. Δεν έχουμε δηλαδή τα καλά του OcuSync 3 αλλά και του OcuSync 4 που έχουμε δει πόσο καλά δουλεύει σε DJI Mini 4 Pro, DJI Air 3 και 3S. Σίγουρα στο OcuSync 2 έχουμε πιο περιορισμένη εμβέλεια, αλλά παρόλα αυτά να δούμε τι κάνει και θεωρώ ότι θα έχουμε καλά αποτελέσματα. Εγώ αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε, είμαι κάτω. Να το βάλω στο auto, ναι, είμαι στο auto. Έχουμε 14 δορυφόρους και περιμένουμε λίγο να ανέβει, να πάει στους 20. Έβρεχε τις τελευταίες 2-3 μέρες, δεν μπορούσα να κάνω πτήση, δεν μπορούσα να κάνω τίποτα και σήμερα βρήκαμε την ευκαιρία. Έχει ένα παράθυρο καλού καιρού για μέχρι το μεσημέρι απόγευμα και συνεχεία πάλι από ό,τι λένε θα βρέχει, για να κάνουμε σήμερα λοιπόν το range test. Πάμε να περιμένουμε λιγάκι για τους δορυφόρους. Καλό θα ήταν βασικά να πάει στους 20 δορυφόρους, να μην απογειωθώ με λιγότερο από 20. Αν καθυστερήσει όμως πολύ, έχει πάει στους 16, ανεβαίνει. Αν καθυστερήσει όμως πολύ, θα ανέβω και λογικά όταν ανέβουμε και είμαστε στον αέρα θα έχουμε και καλύτερο αριθμό δορυφόρων. Από ό,τι βλέπω ανεβαίνει σιγά σιγά, είναι στους 17, στους 18 δορυφόρους θα απογειωθούμε, δεν περιμένω άλλο και θα πάμε να κάνουμε το range test, το οποίο θα είναι μια ευθεία γραμμή προς τα εκεί. Όπως βλέπετε, για να δούμε, ναι, προς τα εκεί, μια ευθεία γραμμή προς τα εκεί. Λοιπόν, 17 δορυφόροι, 16 τώρα πάλι, δεν πειράζει, έχει ένα πάνω κάτω, θα απογειωθούμε. Το Mini 4K είναι στον αέρα. Έχουμε ξυπνήσανε και τα κοράκια μέχρι στο καταχύμωνο και σε αυτό το σημείο θα ξεκινήσουμε το range test. Έχει και τον ήλιο μέσα στα μάτια μου, οπότε θα βάλω να γράφει, θα πάρω ύψος και ύψος να το πάω στα 35 μέτρα, νομίζω είναι καλά. Άντε το πάμε στα 40, να είμαστε αρκετά χαμηλότερα, μάλλον αρκετά ψηλότερα από τα κτίρια. RC interference και αρχίζει και κάνει fluctuation. Έχω κλείσει φυσικά Bluetooth Wi-Fi στο τηλέφωνο. Είμαι σε πολύ καλό σημείο εδώ πέρα, το ξέρετε πλέον, είναι ανοιχτό. Και δεν έχω καλή εικόνα όπως βλέπω. Να το κατεβάσω λίγο κάτω. Ναι, έχει καθυστέρηση η εικόνα. Έχει αρκετή καθυστέρηση. Εν τω μεταξύ, μιας και ήρθα εδώ να δω λίγο και το return to home, auto return to altitude 30 μέτρα, μια χαρά. Βλέπω ότι κάνει κάποια σπασίματα το βίντεο. Περνάει και ένα ελικόπτερο, αλλά πολύ πιο πάνω από εμάς. Προχωράμε ευθεία γραμμή, όπως σας είπα, το χειριστήριο να κοιτάει προς τον drone όπως κάνουμε πάντα, γιατί το OcuSync 2 δεν είναι όπως το OcuSync 4, γι' αυτό και άλλωστε είναι πιο καινούργια έκδοση, γι' αυτό είναι και OcuSync 4, OcuSync 2 παλαιότερο. Έχουμε φτάσει στο χιλιόμετρο. Είμαι CE, εγώ το πιέζω όσο μπορώ. Φυσικά αν κάποιος το κάνει FCC θα πάει καλύτερα, αλλά τώρα θέλουμε να δούμε με CE τι κάνει. Εάν φτάσω μέχρι την παραλία νομίζω θα είναι πολύ ικανοποιητικό. Δεν το βλέπω. Χάσαμε τη σύνδεση, την ξαναβρήκαμε στο RC αλλά όχι στην εικόνα, τώρα βρήκαμε και το feed. Για να δούμε τι θα δούμε.
Συνεχίζουμε να προχωράμε, αλλά από ό,τι βλέπω ξαναχάσαμε, ξαναβρήκαμε. Δεν νομίζω. Signal lost, είναι δύσκολο. Χάνει και βρίσκει το σήμα. Τώρα βρήκαμε το χειριστήριο και θα το γυρίσω. Βλέπετε κάτω αριστερά το ραντάρ, η εικόνα μου είναι παγωμένη και παίρνω ταχύτητα να γυρίσω προς τα πίσω. Η εικόνα μου είναι ακόμα παγωμένη. 1400 κάτι μέτρα, 1500 πόσο φτάσαμε. Θα κάνω return to... όχι, το βρήκε. Δύσκολο. Κάνει return to home. Και εδώ πιάσαμε και την εικόνα, το feed. Άρα γύρω στα 1400 περίπου μέτρα. Όπως βλέπετε δυσκολεύεται αρκετά. Για να δούμε, ναι, έρχεται προς τα πίσω. Κάτω αριστερά βλέπουμε ότι είναι με 10 μέτρα το δευτερόλεπτο στα 1000 μέτρα. Η εικόνα είναι κακή. Τώρα έφτιαξε λίγο νομίζω, ναι. Έχει πολλά σπασίματα. Και γυρνάω σιγά σιγά προς τα πίσω. Μόλις ανέβουν λίγο τα σήματα, μόλις πλησιάσουμε και δεν έχουμε σπασίματα, θα το πάρω στο χέρι. Νομίζω ότι εδώ είναι η κατάλληλη στιγμή να το πάρω στο χέρι, μιας και είναι full τα σήματα. Και προχωράω. Πλέον το έχω πάρει στο χέρι. Είχα ξεχάσει πόσο, ή μάλλον να πω, είχα ξεχάσει πόσο καλό είναι το OcuSync 4. Γιατί μάλλον με το OcuSync 2 αυτά τα προβλήματα τα είχαμε και δεν το θυμόμαστε. Μου κάνει ακόμα και κάποιες διακοπές εδώ κοντά που είμαι. Δεν ξέρω πως υπάρχει καμία εδώ πέρα κοντινή. Το βλέπετε ότι ακόμα και εδώ κοντά που είμαι κάνει παρεμβολή. Δεν ξέρω μήπως υπάρχει κάποια κοντινή παρεμβολή της ημέρας. Εντάξει, τώρα έφτιαξε, τώρα είμαστε δίπλα. Θα σας δείξω αυτό το πρόβλημα που σας έλεγα με τις στροφές. Θα το κρατήσω χαμηλά για να μπορέσετε να το δείτε όσο γίνεται, το φέρω και κοντά. Αν δείτε, πάμε μπροστά και θα στρίψω δεξιά και βλέπετε ότι δεν στρίβει αμέσως δεξιά, πηγαίνει λίγο προς το πλάι και θα προσπαθήσω να το φέρω και από εδώ το βλέπετε ότι εδώ κοιτάξτε, έχω στρίψει και θα έρθει απάνω μου αν δεν το σταματήσω. Ας προσγειωθούμε. Νομίζω για OcuSync 2 δεν τα πήγε κι άσχημα. Πρέπει να δω λίγο, να ξεσκονίσω τα παλαιότερα range test που είχαμε κάνει με το Mini 2 για να σιγουρευτούμε ότι πάνω κάτω, αν όχι είχε τις ίδιες αποστάσεις. Θυμάμαι ότι πήγαινε μέχρι την παραλία. Αλλά δεν ξέρω σε τι υψόμετρο πέταγα. Τώρα ήμουνα στα 40 μέτρα. Δεν ξέρω πώς ήμουνα στα 50 ή στα 60 όταν έκανα αυτά τα range test. Θα πρέπει να δω λίγο στο playlist του Mini 2, να δω τα range test για να συγκρίνω και θα σας γράψω από κάτω στην περιγραφή. Επίσης θα έχω και τα link το range test για το Mini 2 κάτω στην περιγραφή, έτσι για αναφορά. Λοιπόν, αυτό ήταν το range test για το Mini 4 και μέσα σε περιβάλλον πόλης. Φυσικά θα κάνουμε και σε εξοχή να δούμε τις διαφορές. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!